Επιχειρηματική συνέντευξη με τον κύριο Γιώργο Αδαμόπουλο, τον αντιπρόεδρο του ομίλου Alpha Wood Group ΑΕΒ, ο οποίος είναι εδώ μαζί μας στο πλατό της Ναυτεμπορικής. Χαιρόμαστε που είστε εδώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα και σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Βεβαίως να καλημερίσω και τους τηλεθεατές μας. Τέλεια. Και να ευχηθώ κάθε καλό σε όλους. Κύριε Αδαμόπουλε, έτσι με τους καλεσμένους μας συνηθίζουμε να κάνουμε την εξής πρώτη ερώτηση ή παράκληση. Δώστε μας να καταλάβουμε ποια είναι η Alpha Wood Group για να μπουν στο κλίμα και όσοι μας παρακολουθούν. Η Alpha Wood Group είναι μια αμιγώς ελληνική βιομηχανία ξύλου, η οποία παράγει πιστοποιημένα προϊόντα ξύλου, αλφα ύλες για την υλοποιία, σε 4 βιομηχανικές μονάδες στην Ελλάδα. Επίσης παράγουμε και προϊόντα θέρμανσης pellet, wood pellet από ξύλο, 100% ξύλο. Μάλιστα. Και μπρικέτα. Και έχουμε και δραστηριότητα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από βιομάζα. Άρα αυτή είναι η βεντάλια των δραστηριοτήτων. Χαρακτηρίζει τον όμιλό μας με μεγάλη δύναμη στη μεγάλη γκάμα προϊόντων που παράγουμε στην εταιρεία μας. Να μιλήσουμε και με αριθμούς, γιατί μας αρέσουν και σε μένα και στη Μαρία οι αριθμοί. Να δούμε λίγο πόσα κέντρα διανομής έχετε, ποιος είναι ο όγκος της παραγωγής, ποιο ποσοστό του τζίρου σας αφορά τις εξαγωγές, οι εργαζόμενοι, οι εγκαταστάσεις, τέτοια πράγματα, έτσι για να καταλάβουμε λίγο αριθμητικά ποια είναι η Alpha Wood. Όπως ανέφερα και πριν, ο όμιλός μας έχει αυτή τη στιγμή σε λειτουργία 4 μονάδες βιομηχανικές. Μάλιστα. Σε ποιες περιοχές? Στην Κομοτηνή, στα Γρεβενά, στο κάτω Νευροκόπη Δράμας και στη Λάρισα. Στη Λάρισα με τις πρόσφατες καταστροφές είχατε προβλήματα? Ήμασταν ευτυχώς, ας μου επιτραπεί ο όρος, εμέσως επηρεασμένοι από την καταστροφή που βιώσαμε, γιατί δεν πάθαμε κάποια ζημιά άμεσα στις μονάδες μας, αλλά η κοινωνία της πόλης μας έχει επηρεαστεί αρκετά από τη ζημιά αυτή, την καταστροφή, και αυτό επηρεάζει και εμάς. Μάλιστα. Και λέγατε λοιπόν για τα εργοστάσια. Πείτε μας τώρα για την δυναμική της παραγωγής σας. Αυτές οι 4 μονάδες που ανέφερα είναι βιομηχανικές μονάδες εντάσσεως παραγωγής. Έχουμε τη δυνατότητα και μπορούμε να καλύψουμε με τις παραγωγικές δραστηριότητες μας μεγάλο κομμάτι της ελληνικής αγοράς, στη ζήτηση που υπάρχει στην Ελλάδα, και ένα κομμάτι εξαγωγών. Αυτές οι μονάδες, σε συνδυασμό με τα κέντρα διανομής που έχουμε ανά την υπηρετική χώρα, από Αλεξανδρούπολη, Θεσσαλονίκη, Γιαννιτσά, Τρίκαλα, Βόλο, Λάρισα, Αθήνα και Άργος, μπορούμε να διαθέτουμε τα προϊόντα μας σε όλη τη χώρα και βεβαίως μέσω των συνεργατών μας, ανά νομό, ανά περιοχή. Να ρωτήσω, τα κέντρα διανομής είναι B2C, δηλαδή είναι προς τους καταναλωτές, ή είναι για άλλες εταιρείες οι οποίες παίρνουν το ξύλο αυτό το επεξεργασμένο και το κάνουν? Η δραστηριότητά μας είναι B2B και φτάνει σε πιο χαμηλό επίπεδο σε DIYers, οι οποίοι έχουν το μεράκι και την ικανότητα να κατασκευάσουν κάτι μόνοι τους. B2B, business to business, να το εξηγήσουμε, και DIY, do it yourself, δηλαδή άνθρωποι το κάνουν μόνοι τους. Έτσι ακριβώς. Είναι κάποιοι άνθρωποι που τους αρέσει να κατασκευάζουν, είναι και νέα τάση των τελευταίων ετών, που μπορούν να κατασκευάσουν ένα έπλο ή μια μικρή κατασκευή μόνοι τους, επισκέπτονται τις εγκαταστάσεις μας στα κέντρα διανομής, δίνουν το χρηματολόγιο που τους αρέσει, τα προϊόντα που θέλουν να έχουν διαλέξει. Εμείς τα μεταποιούμε σε μια ημιέτοιμη μορφή για να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί να κατασκευάσουν μόνοι τους αυτό που χρειάζονται στο σπίτι τους. Και πόσους εργαζόμενους απασχολείτε στο σύνολο? Αυτή τη στιγμή ο όμιλός μας έχει 424 άτομα σε όλη την Ελλάδα. Και στην Κύπρο που έχουμε υποκατάστημα και εκεί κέντρο διανομής, δεν το ανέφερα στην Ελλάδα γιατί η Κύπρος είναι η Κύπρος. Και έχουμε και άτομα μόνιμα στην Ιταλία. Οι οποίοι εργάζονται για την Alpha Wood. Ναι, ναι. Γιατί ακριβώς στην Ιταλία τι έχετε? Η Ιταλία είναι μια δυναμική αγορά για μας, όπου αναγκαζόμαστε, θέλουμε να παίρνουμε μερίδιο αγοράς μεγαλύτερο, και αυτό μας έχει υποχρεώσει και έχουμε αποφασίσει να έχουμε μόνιμα εγκαταστημένο προσωπικό εμπορικής διεύθυνσης, περιοδεύοντες πολιτές,
όπου βρίσκονται μόνιμα στην Ιταλία. Και... σαν διοικητικό γραφείο, το φανταστούμε στην ευρία έννοια, ή γραφείο πωλήσεων. Ναι, δεν έχουμε κάποια βιομηχανική μονάδα εκεί. Μόνο ανάπτυξη πωλήσεων. Και μια που μιλάτε για την ανάπτυξη των πωλήσεων, βάλτε μας και στο κλίμα των εξαγωγών. Από όσα εμείς ερευνητικά έχουμε διαπιστώσει, έχετε ένα 40% της παραγωγής σας το οποίο κατευθύνεται στις εξαγωγές, οι οποίες μάλιστα απευθύνονται σε 39 διαφορετικές χώρες. Έτσι ακριβώς. Τα έχετε μελετήσει πολύ σωστά. Αυτή είναι η κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα. Αυτό ευτυχώς για εμάς αλλάζει συνεχώς με μεγαλύτερα μεγέθη, καθώς επενδύουμε αρκετά στις εξαγωγές, λαμβάνοντας μέρος σε πολλές εκλαδικές εκθέσεις του χώρου μας, σε όλη την Ευρώπη και εκτός Ευρώπης. Και αυτό μας φέρνει σε μια κατάσταση να έχουμε έναν ετήσιο κύκλο εργασιών πάνω από 80 εκατομμύρια ευρώ, όπου περίπου το 40% αυτού, όπως αναφέρατε κι εσείς, είναι εξαγωγικός και συνεχώς αυξανόμενος. Τώρα η Alpha Wood είναι μια πολύ, όπως είπατε κι εσείς, αναπτυξιακή, γρήγορα αναπτυσσόμενη εταιρεία. Βοηθήστε μας λίγο να καταλάβουμε στην ιστορία πώς φτάσατε σε αυτό το επίπεδο. Ποιοι είναι οι σταθμοί στην επιχειρηματική ιστορία της Alpha Wood? Ένας ζωντανός οργανισμός που δραστηριοποιείται στην Ελλάδα, θα μπορούσαμε εύκολα να ορίσουμε κάποιους σταθμούς. Αυτή όμως θα ήταν άδικο να το κάνω συγκεκριμένα, γιατί για μας είναι ένας μαραθώνιος. Η καθημερινότητά μας είναι αυτή που έχει φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Κάθε μέρα παλεύουμε, κάθε μέρα τρέχουμε για ένα θετικό αποτέλεσμα και αυτό μας φέρνει στην κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα. Ας το πάρουμε από την αρχή, κυρία Δαμόπουλε. Πότε ξεκινήσατε και αν είναι οικογενειακή επιχείρηση? Όπως ανέφερε, είναι αμιγώς οικογενειακή. Η εταιρεία ξεκίνησε από εμάς, από την νέα γενιά των ιδρυτών, το 2010, φτιάχνοντας ένα εργοστάσιο παραγωγής πέλετ και μπρικέτα στο κάτω Ευρωκόπη, και έτσι ξεκινήσαμε την ανωδική πορεία με την απόκτηση και άλλων εργοστασίων και ανάπτυξη του κύκλου εργασιών. Βεβαίως οι γονείς μας δραστηριοποιούνται στον κλάδο του 1980. Άρα υπάρχει προϊστορία. Υπάρχει υπόβαθρο. Και ήρθατε εσείς η νέα γενιά που υποψιαζόμαστε και με σπουδές και με μια κατεύθυνση προσανατολισμένη και στις σύγχρονες απαιτήσεις και κάνατε το κάτι παραπάνω που αποτυπώνεται. Οι σπουδές είναι προφανώς αναγκαίες για έναν νέο επιχειρηματία. Αυτό όμως που συμβαίνει με εμάς και εμείς πιστεύουμε ότι είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχουμε, είναι ότι ζούμε μέσα στη δουλειά από μικρά παιδιά. Έχουμε μεγαλώσει μέσα στην εταιρεία. Δεν είμαστε μια γενιά νέων επιχειρηματιών που διεισδύσαν, μπήκαν στην επιχειρηματία επειδή είναι οι γείτονοι ιδρυτών. Ζούμε μέσα στη δουλειά, ξέρουμε πολλές δραστηριότητες πώς γίνονται. Να ρωτήσω τώρα, επειδή όντως είστε άνθρωποι που είστε μέσα στη δουλειά και την ξέρετε από και την εμπειρία των προηγούμενων γενεών, παρόλα αυτά η σύγχρονη εποχή νομίζω βάζει μπροστά ακόμα και στη βιομηχανία του ξύλου και ίσως κατεξοχή στη βιομηχανία του ξύλου, επειδή συνδέεται και με την εκμετάλλευση των δασών κτλ. Σημαντικές προκλήσεις. Ποια είναι η πιο σημαντική πρόκληση που αντιμετωπίσει ο κλάδος? Πολύ ωραία τοποθέτηση και παρατήρηση. Ο κλάδος της βιομηχανίας ξύλου στην Ελλάδα έχει ένα σημαντικό πρόβλημα. Εδώ και πολλά χρόνια. Η εκμετάλλευση της δασοσκεπής, του δασικού πλούτου που έχει η Ελλάδα μας, είναι περίπου 6 εκατομμύρια στρέμματα. Που από αυτά μπορούν εύκολα και πρέπει να εκμεταλλευτούν και να διαχειριστούν τα 3 εκατομμύρια. Τα 3 εκατομμύρια. Τα 3 εκατομμύρια στρέμματα πρέπει να διαχειριστούν. Σύμφωνα με μελέτες από τα δασαρχεία και από... Άρα λοιπόν διαθέσιμα προς εμπορική εκμετάλλευση είναι τα 3. Τα 3 εκατομμύρια στρέμματα. 50% δηλαδή του συνολικού. Γιατί το δάσος είναι ένας ζωντανός οργανισμός που παράγει πλούτο. Εμείς δεν διαχειριζόμαστε με ορθό τρόπο αυτή την κάλυψη της δασοσκεπής στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα τις πυρκαγιές που συμβαίνουν σε όλη τη χώρα να είναι εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Αυτό φέρνει ως αποτέλεσμα να έχουμε εμείς έλλειψη πρώτης ύλης, που για μας το βιομηχανικό ξύλο από το δάσος είναι η πρώτη μας ύλη. Και όταν λέω βιομηχανικό δεν εννοώ η κορμή, η ευθυτενής κορμή που πάνε για πριστή ξυλία. Εννοώ τα κλαδιά και όλα τα απορρίμματα που είναι και ένα προϊόν βιομάζας για μας. Αυτό δεν διαχειρίζεται σωστά
και σε εμάς φέρνει ένα πρόβλημα, ένα πρόβλημα έλλειψης πρώτης ύλης, όπως ανέφερα και πριν. Εμείς όμως προσπαθούμε με συνεργασίες και με τα κατάλληλα αρμόδια υπουργεία να φέρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα σε αυτό, με τη διαχείριση των δασών μέσω των δασικών συντηρισμών και άλλων ενεργειών. Κυρία Αδαμόπουλε, εδώ θα πω ότι κάπως ικανοποιητικά θεωρώ έχει ανοίξει η συζήτηση στη χώρα για την κυκλική οικονομία, για όλο αυτή την ύλη που προέρχεται από τα κλαδέματα, που προέρχεται από προσωπικές εργασίες, οι οποίες κάποια στιγμή θα πρέπει να συντονιστούμε και να δουλέψουμε συλλογικά και να κατευθύνονται προς εταιρείες σαν τη δική σας, υποψιαζόμαστε, γιατί και για εσάς είναι απαραίτητο. Έτσι ακριβώς. Αυτή η πρώτη ύλη που περιγράψατε από κλαδέματα και από υποπροϊόντα εξεργασίας ξύλου που γίνονται ανά την Ελλάδα από επαγγελματίες, αυτή είναι μια πρώτη ύλη για μας, κυρίως για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από βιομάζα. Είναι μια πρώτη ύλη που την παίρνουμε, αντί να την πετάξουν στα χιτά ενδεχομένως ή σε χωματερές όπως γίνεται συνήθως δυστυχώς. Και να επιβαρυνόμαστε με πρόστιμα. Έτσι ακριβώς, και το αποτύπωμα που αφήνουμε είναι υψηλό, το ενεργειακό αποτύπωμα. Εμείς τη χρησιμοποιούμε ως πρώτη ύλη και παράγουμε ηλεκτρική ενέργεια. Έτσι ώστε να είμαστε και βιώσιμοι και ανεξάρτητοι από υψηλά κόστη. Σε μια άλλη συζήτησή μας που θα ορίσουμε, θα έχει ενδιαφέρον να επικεντρωθούμε λίγο στην παραγωγή ενέργειας με εναλλακτικούς τρόπους, στις ανανεώσιμες πηγές. Αλλά εγώ έχω μια άλλη απορία. Τι γίνεται, το ξύλο παλιά ήταν στην πρωτοκαθεδρία των επιλογών, αλλά τώρα υπάρχει το λαμινέτ, υπάρχουν και άλλα παράγωγα, πολλά. Βάλτε μας λίγο στο κλίμα. Αυτό που συμβαίνει σε εμάς, στον κλάδο μας, όπως και σε πολλούς κλάδους, είναι να εξελίσσεται το προϊόν. Τι εννοούμε να εξελίσσεται? Τα νέα προϊόντα, όπως τα λαμινέτ που αναφέρατε, είναι αντίστοιχα ξύλινα πατώματα, σε αντίθεση με τα massive ξύλα που βάζουμε στο πάτωμα, τα οποία είναι εύκολα στην τοποθέτηση, πολύ οικονομικότερα στην κτήση τους, με μηδενικό κόστος συντήρησης. Και η πρώτη ύλη ποια είναι στο λαμινέιτ? Πάντα είναι το ξύλο. Πάντα το ξύλο, αλλά με άλλη επεξεργασία και με άλλη χρήση. Έτσι ακριβώς. Στο λαμινέιτ, όπως με ρωτάτε, η πρώτη ύλη είναι το HDF, είναι το υψηλής πυκνότητας ίνο-σανίδα, όπου παράγεται στο εργοστάσιό μας στα Γρεβενά. Και να μην παραλείψω να αναφέρω ότι είμαστε το μοναδικό εργοστάσιο παραγωγής MDF, HDF και laminate στην Ελλάδα. Επειδή μιλήσετε για το εργοστάσιο στα Γρεβενά, αν δεν κάνω λάθος, στο επενδυτικό σας πλάνο, τελευταία επενδυτική κίνηση ήταν η επαναλειτουργία του εργοστασίου Σέλμαν, το οποίο είναι στην Καβάλα. Είναι στην Κομοτηνή. Στην Κομοτηνή, συγγνώμη. Πώς προχωράει αυτή η επένδυση, πώς εξελίσσεται ο στόχος? Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που καταφέραμε μέσω πληστηριασμού να αποκτήσουμε αυτό το υπερσύγχρονο και μοναδικό εργοστάσιο στην Ελλάδα παραγωγής μόριο σανίδας, νοβοπάν κατά κόσμο, όπως το ξέρουν πιο πολύ, και άλλων δραστηριοτήτων που έχει μέσα επένδυσης με μελαμίνη και εμποτισμού. Είναι μια μονάδα η οποία ήταν ιδιαίτερα ελκυστική για εμάς. Γιατί? Γιατί μας καθιστά απόλυτα καθιστοποιημένους, μη έχοντας ανάγκη από συνεργάτες, προμηθευτές για την προμήθεια του προϊόντος Νοβοπάν. Αυτό λοιπόν το εργοστάσιο αποκτήθηκε πριν ένα χρόνο περίπου, μέσω του πληστηριασμού που ανέφερα. Μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους αυτή είναι η νέα επένδυση που κάναμε, γιατί έτσι θα μπορέσουμε με τις υψηλές ποιότητες που έχει το εργοστάσιο αυτό να κατακτήσουμε και νέες αγορές που έχουμε στο στόχο μας για τα επόμενα χρόνια. Και μια που είστε σε αυτό το κλίμα, θα θέλατε να μας πείτε κάτι πιο συγκεκριμένο για τα επενδυτικά σας πλάνα? Μας δώσετε ένα γενικό περίγραμμα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα επενδυτικό πλάνο περίπου 40 εκατομμυρίων ευρώ που λαμβάνει η χώρα στον όμιλό μας. Σε όλα τα εργοστάσια επενδύουμε σε νέες γραμμές παραγωγής ξυλίας, πολύ εξελιγμένες, με νέες επιφάνειες. Παράγουμε επίσης νέες γραμμές ηλεκτρικής ενέργειας, παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, καθώς και φωτοβολταϊκά πάνελ στις στέγες μας, για να είμαστε και βιώσιμοι και στο κομμάτι. Το επενδυτικό σας πλάνο 40 εκατομμυρίων σε τι βάθος χρόνου υπολογίζετε? Μέσα στα επόμενα 2 χρόνια θα είμαστε
πλήρως λειτουργική. Όλες οι μονάδες θα δουλεύουν 100%. Μέσα σε αυτό ανήκει και η Κομοτηνή, όπως ανέφερα. Και σε επίπεδο τζίρου, είπατε ότι είστε στα 80 εκατομμύρια ετησίως. 85 εκατομμύρια. 85. Πόσο πρέπει να αυξηθεί ο κύκλος εργασιών τα επόμενα χρόνια? Θα πρέπει να παρατηρήσουμε μια μικρή διόρθωση που συμβαίνει σε όλο τον κλάδο και σε όλη την κοινωνία με την μείωση του πληθωρισμού. Τώρα διορθώνουμε όσον αφορά τις αξίες. Αυτό δεν μας δίνει ιδιαίτερη αύξηση τζίρου, αλλά έχουμε αύξηση ποσοτήτων. Παίρνουμε μεγαλύτερες ποσότητες από πελάτες μας, παίρνουμε νέους πελάτες και αυτό θα μας φέρει ένα αποτέλεσμα περίπου ίδιο με πέρυσι για τη χρονιά που τρέχουμε. Άρα υπολογίζεται στον αυξηθεί ο όγκος πωλήσεων. Αυξάνεται ο όγκος πωλήσεων. Σε αντιδιαστολή με τον πληθωρισμό που αναμένουμε να μειώθηκαν οι αξίες, αλλά θα βγούμε περίπου στον ίδιο κύκλο εργασιών με πέρυσι. Αλλά στα επόμενα χρόνια θα έχουμε ιδιαίτερα αύξηση τζίρου, γιατί όπως ανέφερα πιο πριν, επενδύουμε στις εξαγωγές μας, λαμβάνουμε μέρος σε πολλές εκθέσεις. Ναι. Στους επόμενους μήνες θα πάμε στην Αμερική, σε μια κλαδική έκθεση πολύ μεγάλη, όπου θα ανοίξουμε μια νέα αγορά που είναι τεράστια. Μάλιστα. Να κάνω μια τελευταία ερώτηση. Μαρία, δεν ξέρω μήπως σου παίρνω το χρόνο, αλλά επειδή με πολλούς βιομήχανους που συζητάμε και εδώ στο κανάλι της Ναυτεμπορικής, όλοι εκφράζουν την ανησυχία του ότι δεν βρίσκουν εργαζόμενους για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Εσείς το έχετε αυτό το πρόβλημα? Έχουμε ένα λεπτό για να το απαντήσουμε αυτό, οπότε να είστε σύντομος, παρακαλώ. Δυστυχώς το βιώνουμε και εμείς αυτό. Λείπουν από τις βιομηχανικές μονάδες οι άνθρωποι με δεξιότητες, οι άνθρωποι που να ξέρουν απλά πράγματα, ηλεκτροσυγκόλληση, πρακτική μηχανική, άνθρωποι ξυλουργοί ενδεχομένως από τον κλάδο γενικότερα. Λείπουν άνθρωποι που να μπορούν να δουλέψουν με τα χέρια τους. Και τι κάνετε γι' αυτό, έχετε κάποιο σχέδιο, κάποιο πλάνο? Έχουμε ήδη μια συνεργασία με την αρμόδια αρχή της ΔΥΠΑ για να κάνουμε μια σχολή εκπαίδευσης μηχανικών στο εργοστάσιό μας στα Γραβενά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε νέα παιδιά που θα τους παρέχουμε δωρεάν διαμονή, σύντηση, εκπαίδευση και μετά εξασφάλιση, από την αποφύτιση, εξασφάλιση εργασίας στο εργοστάσιό μας. Μάλλον στα εργοστάσια μας. Μάλλον θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, κυρία Δαμαπούλε. Ήταν μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εις το επανειδήν, λοιπόν. Θα χαρώ πολύ. Σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Και εμείς. Είμαι στη διάθεσή σας. Και καλή επιτυχία στα επιχειρηματικά σας σχέδια. Ευχαριστώ πολύ. Κάθε καλό.